από το στρατό. Λένε ότι εμάς τους γέρους μας χτυπάει πιο πολύ. Ο κύριος Κώστας προσπαθούσε να είναι ψύχρεμος. Ανοησίες, Τάκη, απαντούσε. Τι έχουμε περάσει εμείς, σε έναν γιο θα κολλήσουμε. Αλλά μέσα του, ο σπόρος της ανησυχίας είχε φυτρώσει, ένιωθε ξαφνικά την ηλικία του, την ευθραυστότητα του σώματός του. Ένας ξερόβιχας που παλιά θα αγνούσε, τώρα τον έκανε να παγώνει. Η κόρη του, η Μαρία, που ζούσε στο Λονδίνο, τον έπαιρνε τηλέφωνο κάθε μέρα. «Μπαμπά, σε παρακαλώ, μην βγαίνεις έξω. Παράγγειλε τα όλα από το σούπερ μάρκετ. Μην πηγαίνεις στο καφενείο». Η φωνή της ήταν γεμάτη αγωνία, μια αγωνία που ταξίδευε χιλιάδες χιλιόμετρα και τον έκανε να νιώθει ακόμα πιο μόνος. Όταν ανακοινώθηκε το lockdown, ο κύριος Κώστας ένιωσε το διαμέρισμά του στο Παγκράτη να μικραίνει, να τον πνίγει. Τα βιβλία στη βιβλιοθήκη του, οι παλιοί του σύντροφοι, έμοιαζαν να τον κοιτούν με λύπηση. Η ρουτίνα του είχε σπάσει. Το παγκάκι στην πλατεία Βαρνάβα ήταν πλέον απαγορευμένη ζώνη. Την πρώτη μέρα του περιορισμού, στάθηκε στο μπαλκόνι του και κοίταξε έξω. Ο δρόμος, συνήθως γεμάτος ζωή, ήταν απόκοσμα άδειος. Δεν υπήρχαν αυτοκίνητα, δεν υπήρχαν πεζοί, δεν υπήρχαν παιδικές φωνές. Το μόνο που ακουγόταν ήταν ο ήχος μιας μακρινής σιρήνας. Κοίταξε τον ουρανό. Ήταν καθαρός, χωρίς τα συνηθισμένα λευκά ίχνη των αεροπλάνων. Η σιωπή της πόλης ήταν εκοφαντική. Και τώρα τι, μονολόγησε. Η κυβέρνηση είχε ανακοινώσει ένα σύστημα με SMS για τις κατεξαίρεση μετακινήσεις. 1 για φαρμακείο, 2 για σούπερ μάρκετ, 6 για σωματική άσκηση. Ο κύριος Κώστας κοίταξε το παλιό του κινητό με τα κουμπιά. Ένιωσε σαν να του ζητούσαν να μιλήσει μια ξένη γλώσσα. Πήρε ένα χαρτί και άρχισε να γράφει τις οδηγίες, σαν να ήταν μαθητής που προετοιμάζεται για εξετάσεις. Το τηλέφωνο χτύπησε. Ήταν ο Τάκης. «Κώστα, τι κάνεις, τρελάθηκες εκεί μέσα?» «Παλεύω με την τεχνολογία, Τάκη. Προσπαθώ να καταλάβω πώς θα στείλω αυτό το μήνυμα». «Ας τα μηνύματα», είπε ο Τάκης. «Άκου τι σκέφτηκα. Θυμάσαι το παλιό μονοπάτι στον ημιτό. Κανείς δεν πάει από εκεί. Θα βγαίνουμε για σωματική άσκηση. Εσύ από τη μια μεριά, εγώ από την άλλη, θα καθόμαστε σε απόσταση. Να πούμε 2 κουβέντες, να μην τρελαθούμε εντελώς». Ο κύριος Κώστας χαμογέλασε για πρώτη φορά εκείνη τη μέρα. Η ιδέα μιας μικρής, αθώας παρανομίας, μιας πράξης αντίστασης στη μοναξιά, του έδωσε κουράγιο. «Εντάξει, Τάκη», είπε, «αύριο το πρωί, στο γνωστό σημείο, κωδικό σεξ». Έκλεισε το τηλέφωνο και κοίταξε πάλι την άδεια πόλη. Έμοιαζε τρομακτική. Αλλά κάπου εκεί έξω υπήρχε ακόμα η φιλία, η ανθρώπινη επαφή, η ανάγκη να μοιραστείς μια κουβέντα. Ίσως τελικά να μην ήταν όλα χαμένα. Μέρος δεύτερο, οι μέρες της καραντίνας. Κεφάλαιο τέτρο, η ανάσα του νοσοκομείου. VR. Ελένη Παπαδοπούλου. Οι μέρες στο νοσοκομείο έχασαν τα ονόματα τους. Δεν υπήρχε πια Δευτέρα ή Σάββατο. Υπήρχε μόνο η προηγούμενη εφημερία και η επόμενη. Η Ελένη και οι συνάδελφοι της ζούσαν μέσα σε μια φούσκα, αποκομμένοι από τον έξω κόσμο, έναν κόσμο που προσπαθούσαν να σώσουν. Ο ιός είχε αποκτήσει πρόσωπο. Είχε τη μορφή του κυρίου Αντώνη, του χεσιδαόντοχρονου συνταξιούχου από τα Πατήσια που της μιλούσε για τα εγγόνια του μέχρι που ο αναπνευστήρας του πήρε τον λόγο. Είχε τη μορφή της κυρίας Κατερίνας, της 51χρονης δασκάλας που διασωληνώθηκε ψιθυρίζοντας το όνομα του γιού της. Η ρουτίνα ήταν πολεμική. Φορούσαν τις ειδικές στολές, τις μάσκες, τα γυαλιά, τα γάντια, στρώσεις, πάνω σε στρώσεις προστασίας που τους έκαναν να μοιάζουν, με αστροναύτες σε έναν εχθρικό πλανήτη. Ο υδρότας έτρεχε ποτάμι κάτω από τις στολές, τα γυαλιά θαμπόνωναν και τα σημάδια από τις μάσκες. Στο πρόσωπο του στο τέλος της βάρδιας ήταν σαν παράσημα πόνου. Η θάλαμη COVID-19 ήταν ένας άλλος κόσμος. Ένας κόσμος όπου ο μόνος ήχος ήταν το μονότονο beep, τον monitor, και ο συριστικός ήχος του, οξυγόνου. Οι ασθενείς ήταν μόνοι. Οι επισκέψεις είχαν απαγορευτεί. Οι γιατροί και οι νοσηλευτές ήταν η μοναδική τους επαφή με τον κόσμο, τα πρόσωπα πίσω από τις μάσκες που μετέφεραν τα νέα, καλά ή κακά, στους συγγενείς μέσω τηλεφώνου. Η κατάσταση είναι σταθερή, έλεγε η Ελένη,
ζυγίζοντας κάθε λέξη. Κάνουμε ό,τι μπορούμε. Η φράση αυτή είχε γίνει, το μάντρα της, μία σπίδα απέναντι στην απόγνωση των ανθρώπων στην άλλη άκρη της γραμμής. Ανάμεσα στους γιατρούς είχε αναπτυχθεί ένας σκοτεινός, μακάβριος δεσμός, έκαναν χιούμορ που κανένας έξω από εκείνους τους τείχους δεν θα καταλάβαινε, ήταν ο μόνος τρόπος να παραμείνουν ψύχρεμοι, να μην καταρρεύσουν. Ο Γιάννης, ο ειδικευόμενος, είχε ονομάσει τον Ιω Κούλη από το Κυριάκος και κάθε φορά που ένας ασθενής γινόταν καλά, έλεγαν «νικήσαμε τον Κούλη». Κάθε βράδυ, στις ΔΕΑ, συνέβαινε κάτι μαγικό. Από τα ανοιχτά παράθυρα του νοσοκομείου έφτανε ο ήχος από τα χειροκροτήματα της πόλης. Οι κάτοικοι των γύρω πολυκατοικιών έβγαιναν στα μπαλκόνια και χειροκροτούσαν. Ήταν ένα κύμα αγάπης και ευγνωμοσύνης που τους έδινε δύναμη. Την πρώτη φορά που το άκουσε, η Ελένη έβαλε τα κλάματα. Ένιωσε ότι δεν ήταν μόνη, ότι όλη η πόλη ανέπνεε μαζί τους. Μία μέρα έφτασε στα επίγοντα ένας ηλικιωμένος άντρας με υψηλό πυρετό και δύσπνοια. Το όνομά του ήταν Τάκης. Στην τσέπη του βρήκαν ένα χαρτάκι με ένα τηλέφωνο και ένα όνομα Κώστας. Η Ελένη ανέλαβε να κάνει το τηλεφώνημα. Κεφάλαιο 5. Οι 4 στίχοι. Λευτέρης, Άννα, οι πρώτες 2 εβδομάδες στο διαμέρισμα της Κυψέλης κύλησαν σαν ένα παράξενο, παρατεταμένο Σαββατοκύριακο. Ο Λευτέρης έστησε ένα γραφείο στη γωνία του σαλονιού και η Άννα έκανε πρόβες με το σαξόφωνο στο υπνοδωμάτιο. Μαγείρευαν μαζί, ακούγοντας μουσική, έκαναν μαραθώνιους σειρών αγκαλιασμένοι στον καναπέ. Η καραντίνα έμοιαζε με μια ευκαιρία να ζήσουν έναν έρωτα προστατευμένο από τον έξω κόσμο, μένουμε σπίτι, έγραφαν στις φωτογραφίες που ανέβαζαν στο Instagram με χαμόγελα και σπιτικά κέικ. Όμως το σπίτι άρχισε σιγά να μικραίνει, οι τοίχοι πλησίαζαν, οι μικρές συνήθειες του καθενός που στην αρχή φαίνονταν γοητευτικές, άρχισαν να γίνονται ενοχλητικές. Ο τρόπος που ο Λευτέρης άφηνε τα φλιτζάνια του καφέ παντού, ο ήχος από τις ασκήσεις της Άννας στο σαξόφωνο που επαναλαμβάνονταν ξανά και ξανά. Πάλι την ίδια μελωδία παίζεις. Ρώτησε μια μέρα ο Λευτέρης, πιο απότομα από ό,τι ήθελε. Δούλευε σε ένα project με πιεστική προθεσμία και δεν μπορούσε να συγκεντρωθεί. Η Άννα σταμάτησε να παίζει. Προσπαθώ να τη μάθω. Λέγεται πρόβα. Ξέρεις. Το ξέρω. Απλά. Είναι λες και ακούω το ίδιο πράγμα όλη μέρα. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν παγωμένη. Ήταν ο πρώτος τους πραγματικός καυγάς. Ακολούθησαν κι άλλοι, για λόγους ακόμα πιο ασήμαντους. Για το ποιος θα πλύνει τα πιάτα, για το τι θα παραγγείλουν. Για μια κάλτσα αφημένη στο πάτωμα. Κάθε μικρή αφορμή γινόταν ηφαιστειακή έκρηξη. Η πίεση της αβεβαιότητας, ο φόβος για το μέλλον, ο εγκλισμός, όλα έβρισκαν διέξοδο σε αυτούς τους μικρούς, ανόητους πολέμους. «Δεν αντέχω άλλο εδώ μέσα», ούρλιαξε η Άννα μία μέρα. Μετά από έναν καυγά για το τηλεκοντρόλ. «Νιώθω σαν να είμαι σε φυλακή». «Και εγώ τι φταίω», απάντησε ο Λευτέρης. «Εγώ το ζήτησα να κλειστούμε μέσα». Η Άννα τον κοίταξε με δάκρυα στα μάτια. «Μου λείπει η ζωή μου, Λευτέρη. Μου λείπουν οι φίλοι μου, η μουσική μου, το περπάτημα χωρίς να πρέπει να στείλω μήνυμα, σαν να ζητάω άδεια από τον δεσμοφύλακα». Ο Λευτέρης την αγκάλιασε. Ένιωθε και αυτός το ίδιο. Η αρχική εφορία είχε δώσει τη θέση της στην κλειστοφοβία. Άρχισαν να αναπολούν τα πιο απλά πράγματα, μια βόλτα στη θάλασσα, έναν καφέ με φίλους, το να κάθονται σε ένα παγκάκι χωρίς ενοχές. Για να σπάσουν τη μονοτονία, άρχισαν να επινοούν μικρές ιεροτελεστίες. Κάθε Παρασκευή ντύνονταν καλά, έβαζαν μουσική και έκαναν έξοδο στο σαλόνι τους, πίνοντας κρασί και χορεύοντας. Κάθε Κυριακή έκαναν γυμναστική στο μπαλκόνι, ακολουθώντας βίντεο στο YouTube, προστέρψιν των γειτόνων που τους παρακολουθούσαν με περιέργεια. Μία μέρα, ο Λευτέρης βρήκε την Άννα να κλαίει στο υπνοδωμάτιο. «Τι έπαθες?» ρώτησε ανήσυχος. Εκείνη του έδειξε το κινητό της. Ένας φίλος της μουσικός είχε ανεβάσει ένα βίντεο όπου έπαιζε ζωντανά από το σπίτι του. «Δεν θα ξαναπαίξουμε ποτέ μπροστά σε κόσμο», ψιθύρισε. Τελείωσε. Ο Λευτέρης κάθισε δίπλα της. Δεν ήξερε τι να πει. Η αλήθεια ήταν ότι κανείς δεν ήξερε τι θα γινόταν. Πήρε το λάπτοπ του, άνοιξε την κάμερα και άρχισε μια ζωντανή μετάδοση στο Facebook. «Άννα, παίξε», της είπε. «Τι, είσαι τρελός?» «Παίξε. Για μένα. Για τους φίλους μας που μας βλέπουν.
Για όποιον είναι μόνος του τώρα και χρειάζεται λίγη μουσική. Η Άννα δίστασε για μια στιγμή. Μετά πήρε το σαξόφωνο της. Έκλεισε τα μάτια